Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα δείξουμε το επόμενο tip για την DJI Fly. Έχει να κάνει με το χειριστήριο, ισχύει για όλα τα drone της DJI που χρησιμοποιούν DJI Fly App. Εμείς θα το κάνουμε στο Flip, αλλά δεν έχει καμία απολύτως διαφορά. Εν τω μεταξύ το συγκεκριμένο δουλεύει και για τα απλά χειριστήρια, ni 1, ni 2, ni 3, αλλά και για τα χειριστήρια RC και RC2. Τα βήματα είναι ακριβώς τα ίδια. Για τι πράγμα μιλάω? Μιλάω για το calibration του χειριστηρίου. Καμιά φορά μπορεί να έχουμε παρατηρήσει προβλήματα ή να μην αντιδράει το χειριστήριο συνέπεια αυτού το drone έτσι όπως θέλουμε να αντιδράει. Τότε η λύση ή μάλλον ένας τρόπος για να δούμε μήπως βρούμε τη λύση είναι να κάνουμε calibration το χειριστήριο. Και πώς το κάνουμε αυτό θα το δείξουμε στο σημερινό βίντεο. Πάμε λοιπόν να συνδέσω το κινητό τηλέφωνο στο ni 3 συγκεκριμένα, θα το κάνω στο Flip, είναι το ίδιο όπως είπα για όλα τα drone και πάμε μέσα να δούμε ακριβώς τα βήματα. Έχουμε ενεργοποιήσει το DJI Flip, έχουμε ενεργοποιήσει το ni 3, κινητό απάνω κτλ. Και μπαίνουμε μέσα να σας δείξω πώς θα γίνει. Πάμε στο Go Fly, εν συνεχεία 3 τελείες απάνω δεξιά στο μενού και από εδώ πέρα πηγαίνουμε στο Tab Control, από πάνω Control. Στο Control κατεβαίνουμε τέρμα κάτω και πηγαίνουμε στο σημείο που λέει RC Calibration. Σε αυτό το σημείο μας λέει η εφαρμογή ότι πρέπει να απενεργοποιήσουμε το drone μας, Power Off Aircraft and Calibrate Remote Controller. Πάμε λοιπόν να το απενεργοποιήσουμε. Aircraft will power off in 5 seconds. Press any button on aircraft to cancel. Το DJI Flip απενεργοποιήθηκε και πάμε να ξαναπατήσουμε RC Calibration. Βλέπετε εντωμεταξύ έχει αποσυνδεθεί και από το Flip, οπότε RC Calibration. Μας ανοίγει μια καινούργια οθόνη, Remote Controller Calibration, Ensure the control sticks are centered. Εννοεί ότι πρέπει οι μοχλοί, τα stick να είναι στο κέντρο και να μην τα κρατάμε δεξιά, αριστερά, πάνω κάτω. Πρέπει να είναι όπως είναι χωρίς να τα πειράζουμε. Πάμε Start. Μας εμφανίζει μια καινούργια οθόνη η οποία βλέπετε έχει σταυρό αριστερά, σταυρό δεξιά και ένα roller στη μέση. Ο σταυρός αριστερά αντιπροσωπεύει το stick αριστερά, ο σταυρός δεξιά το stick δεξιά και το roller της κάμερας πάνω κάτω. Αντίστοιχα σε RC και RC2 θα έχει άλλο ένα roller που θα είναι το zoom. Για να κάνουμε λοιπόν calibration πάρα πολύ απλά παίρνουμε τους μοχλούς έναν, ξεκινάω από τον αριστερό και τον κάνουμε πάνω κάτω αριστερά δεξιά μέχρι να φτάσει στα όρια του. Όπως βλέπετε το κουνάω γύρω και φτάνει στα όρια του, να είναι στο 100. Ωραία. Το ίδιο κάνω και δεξιά. Ξεκινάω την κίνηση να πάει στα άκρα, 100% παντού λοιπόν. Το αφήνω στη μέση και πάω πίσω πάλι στο roller και κάνω αριστερά δεξιά τέρμα να φτάσει στα όρια του. Μόλις το κάνουμε και αυτό γράφει calibration successful και τελειώσαμε το calibration. Σε αυτή την περίπτωση τώρα πάμε και πετάμε, ενεργοποιούμε τον drone, το συνδέουμε κανονικά και πάμε κάνουμε μια δοκιμαστική πτήση να δούμε αν το πρόβλημα που είχαμε πριν επιλύθηκε και είμαστε εντάξει. Πάντως είναι καλό το RC Calibration να γίνεται εάν βλέπουμε ότι το drone δεν ανταποκρίνεται σωστά. Και είναι και πάρα πολύ εύκολο και δεν είναι κάτι, δηλαδή δεν είναι όπως είναι το Compass Calibration ή το IMU Calibration, το οποίο θέλει ή το Gimbal Calibration, το ένα θέλει επίπεδη επιφάνεια, το άλλο θέλει να είμαστε μακριά από μέταλλα κτλ. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ απλό, δεν χρειάζονται ειδικές συνθήκες, απλά κάνουμε την διαδικασία. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!